Στη γωνία αριστερά είναι. Γιάννη, μπροστά μας είναι. Γιάννη, κάτσε λίγο. Κάτσε. Όχι ρε μαν, ποιος... Αυτή. Δύο. Σοκράτη, τρέχα τρίτο. Νίκος τώρα. Τον είδα, ναι. Άλλη είναι αυτή μήπως. Να. Baby. Τσαγνισμός. Όλοι, Πάμε σε παράταξη, παρέλαση. Βάλ' τον εθνικό ύμνο, Νίκο. Για την Ελλάδα. Έχεις. Νάτος. Δώσε. Πάμε πίσω. Μπει μέσα, Νίκο. Δεν μπορεί, ρε. Όγκα. Έλα εδώ. Το πάλι. Δες εδώ. Το βαράω και δεν πεθαίνει. Δεν έχει χιλιόμετρα γι' αυτό. Αυτός λέει όγκα. Why? Να, αυτό θέλω κάτι. Ναι.